Θα κλείσουμε με ένα μικρό ταξίδι. Θα πάμε μέχρι την Λευκωσία να συναντήσουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο και πολιτικό αναλυτή, τον κύριο Γιάννο Χαραλαμπίδη, γιατί πολλά και διάφορα συμβαίνουν και στην Κύπρο. Καλά, χρόνια πολλά, να το πω εξ αρχής, και καλό μεσημέρι, κύριε Χαραλαμπίδη. Λοιπόν, χτες υπήρξε το σύμφωνο για τη μετανάστευση. Ο Έλληνας Επίτροπος, ο Μαργαρίτσος Σχοινάς, είπε ότι αυτοί που θα ωφεληθούν πρώτοι θα είναι η Ελλάδα και η Κύπρος, ως χώρες πρώτης υποδοχής. Υπάρχουν αντιδράσεις, υπάρχει μια φημολογία ότι ενδεχομένως να μην υπάρχει το ζήτημα της αλληλεγγύης όπως έχει εκφραστεί. Ποια είναι η άποψη της Κύπρου για το νέο σύμφωνο μετανάστευσης? Η ισχύουσα άποψη εδώ στη Λευκωσία είναι ότι πρόκειται για μια τρύπα στο νερό. Δηλαδή ότι δεν μας επιλύει το πρόβλημα από την εξής έννοια. Όταν έχουμε 5,3% του πληθυσμού που δημιουργεί κοινωνικά, πολιτικά και άλλα προβλήματα, το ζητούμενο επί τη βάση των αποφάσεων δεν είναι εάν θα παίρνουμε 20.000 κατά κεφαλή για όσους αναλογούς στα υπόλοιπα κράτη της Ευρώπης και δεν τους δέχονται, αλλά εάν θα αποφορτίζονται η κατάσταση, δηλαδή εάν δέχονταν κυρίως τα βόρεια κράτη στην αρχή της αναλογικότητας ένα μέρος αυτών που βουλιάζουν αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Συνεπώς, αυτοί οι οποίοι επομίζονται και θα συνεχίσουν να επομίζονται το πραγματικό κόστος είναι οι Κύπροι. Άρα είναι ακριβώς αντίθετο αυτό που έχει πει ο Επίτροπος και αυτή ήταν και η άποψη ΕΨΕΣ και στα δελτία ειδήσεων. Δηλαδή αυτές οι φόρμουλες που έχουν αποφασιστεί στις Βρυξέλλες εμάς δεν μας επιλύουν το πρόβλημα, διότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο οικονομικό. Δεν επιλύεται το πρόβλημα δηλαδή των ροών που έρχονται από την Τουρκία μέσω κατεχομένων. Για να επιλυθεί το πρόβλημα των ροών από την Τουρκία μέσω των κατεχομένων, θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Ευρωπαϊκή Ένωση να πιέσουν την Τουρκία να υπογράψει και να εφαρμόσει τη readmission agreement, δηλαδή τη συμφωνία επανεισδοχής με την Κυπριακή Δημοκρατία. Διαφορετικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος να γίνεται έλεγχος των ροών από την Τουρκία μέσω κατεχομένων προς την Κυπριακή Δημοκρατία. Κύριε Χαραλαμπίδη, είναι γνωστό ότι υπάρχουν τρεις διαβλή, τρεις οδοί. Είναι ο ανατολικός, είναι ο κεντρικός και ο δυτικός δρόμος από όπου οι μετανάστες προσπαθούν να περάσουν στην Ευρώπη. Η Κύπρος, ο μόνος διάδρομος από όπου μπορούν είναι τα κατεχόμενα. Είναι τα κατεχόμενα ή από τη θάλασσα. Δηλαδή μέσω από Λίβανο προς Κύπρο ή από Συρία προς Κύπρο. Αλλά το 75 με 80% προέρχεται μέσω κατεχομένου. Εάν και εφόσον αυτό θεωρείται ότι έχει περάσει, θα ψηφιστεί, γιατί δεν υπάρχει δικαίωμα βέτο από καμία χώρα. Εάν και εφόσον αυτό το σύμφωνο γίνει επί της ουσίας και με τη βούλα, σε εισαγωγικά να το πω, νόμος Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι θα σημαίνει για την Κύπρο? Επί της ουσίας δεν αλλάζει για μας. Δεν μας επιλύει το πρόβλημα. Δηλαδή το να μας δίνει κατά κεφαλήν 20.000 ευρώ... Αυτό είναι το ένα κομμάτι όμως, τα 20.000 ευρώ. Ναι, το έχω πει και εγώ εχθές ότι αυτό δεν είναι η αρχή της αναλογικότητας, ούτε η αρχή της αλληλεγγύης για την Ευρώπη, ακριβώς, αν δεν μπορεί να υπάρξει με την κατάσταση του μετανάστη, του πρόσφυγα. Υπάρχουν όμως και ζητήματα με το άσυλο, ότι στην πρώτη γραμμή θα δίνεται το άσυλο, υπάρχουν βιομετρικά στοιχεία, υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Σε αυτά η Κυπριακή Δημοκρατία δεν συμφωνεί. Συμφωνία, αλλά δεν βοηθούν. Μπορεί να βοηθούν την Ελλάδα, μπορεί να βοηθούν την Ιταλία. Εμάς το πρόβλημα είναι με την Τουρκία κυρίως. Ναι. Και το πρόβλημα είναι ότι η Τουρκία δεν μας αναγνωρίζει, αλλά δεν μπορεί να υπάρχει συνεργασία με τη χώρα από την οποία εισέρχονται οι μετανάστες. Μάλιστα. Άρα πρέπει να υπάρξει απευθείας διάβλος επικοινωνίας ανάμεσα στις Βρυξέλλες και την Άγκυρα για να μπορέσει να σταματήσει η ροή, έτσι. Ακριβώς. Προσπαθώ να σας δώσω να αντιληφθείτε ότι είναι η διάζουσα μορφή στο πρόβλημα της μετανάστευσης το οποίο αντιμετωπίζουμε. Και ο μόνος τρόπος θα ήταν ο εξής. Δηλαδή, για να πάρει τα 2 δισεκατομμύρια που υπόσχεται αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Τουρκία λόγω του μεταναστευτικού και δι' μέσω Συρίας, θα πρέπει να προχωρήσει τουλάχιστον σε διαβουλεύσεις, συνεργασία με τις αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας για το πρόβλημα που προκαλείται μέσω της γραμμής αντιπαράταξης. Μάλιστα, είναι σαφές. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει και η επίσκεψη ΚΟΕΝ στη Λευκωσία και ο ανθρωπιστικός θαλάσσιος διάδρομος. Ναι. Τι βγαίνει από εκεί? Εντάξει, νομίζω ότι είναι μια καλή κίνηση.
Και βεβαίως όλα αυτά εξαρτώνται από το Ισραήλ. Δηλαδή, όση πολιτική πρόθεση και αν έχει η Λευκοσία, η Αθήνα, η Γαλλία ή όλες αυτές οι χώρες που έχουν εκφράσει ήδη την πολιτική τους βούληση για να προχωρήσουν σε αυτό τον ανθρωπιστικό διάδρομο, αυτό εξαρτάται από το Ισραήλ, διότι επιβάλλει μια μορφή ελέγχου κατά άλλους αποκλεισμού για λόγους ασφαλείας. Εκτιμώ ότι υπάρχει αμοιβαία εμπιστοσύνη με το Ισραήλ για να μπορούν μέσω Κύπρου ακριβώς να διακινούνται προμήθειες ανθρωπιστικής βοήθειας και ειδικότερα προς τους Παλαιστίνιους, με τους οποίους επίσης ως Κύπροι διαχρονικά έχουμε άριστες φιλικές σχέσεις και αντιλαμβανόμαστε βεβαίως το μαρτύριο που ο άμαχος πληθυσμός υπόκειται αυτή τη στιγμή λόγω των όσων συμβαίνουν στη Γάζα. Αν δεν κάνω λάθος, το σχέδιο αυτό για το θαλάσσιο διάδρομο ονομάζεται Αμάλθια. Ναι. Και πότε θα κλειδώσει, γιατί ουσιαστικά γι' αυτό το συζητάμε εδώ και τουλάχιστον ένα μήνα, ενάμιση μήνα. Η επίσκεψη Κοέν το κλείδωσε ή πρέπει να περιμένουμε κάτι άλλο? Και γιατί δεν κλειδώνει αυτός ο ανθρωπιστικός διάδρομος? Δεν κλειδώνει διότι εκτιμώ ότι υπάρχουν πρακτικά προβλήματα να επιληθούν. Δηλαδή, πώς ας υποθέσουμε ότι η ανθρωπιστική βοήθεια αυξάνεται? Θα πρέπει να διευθετηθούν τα ζητήματα ελέγχου από και προς τη Λάρνακα ή από άλλες θαλάσσιες οδούς, τα λιμάνια στα οποία θα γίνεται η υποδοχή και τα δρομολόγια τα οποία θα πρέπει να ακολουθηθούν. Κύριε Καραμπή, μαγνωρίζω... δεν μπορεί να πάει απευθείας στη Γάζα. Μαγνωρίζω ότι ουσιαστικά η φλότα, πώς να το πω έτσι, ο στόλος αυτός που θα μεταφέρει την ανθρωπιστική βοήθεια θα είναι χαμηλού βυθισμού πλοία. Ακριβώς. Ο σχεδιασμός έχει γίνει, αλλά το ερώτημα είναι ότι ενώ ασφάλεια. Η ασφάλεια είναι το θέμα, έτσι. Η ασφάλεια από πλευράς Ισραήλ. Μάλιστα. Διότι οι Ισραηλινοί λένε, ωραία, σας εμπιστευόμαστε, αλλά δεν ξέρουμε αυτή η ανθρωπιστική βοήθεια τι θα περιλαμβάνει, οπότε δεν μπορεί να γίνεται έλεγχος ακόμη και στη Λευκοσία. Ακόμη και στη Λάρνακα και στη Λεμεσό. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Αντιλαμβάνομαι απόλυτα. Κύριε Χαλαμπίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την συνομιλία. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να ήταν διαφωτιστικά. Πάντα, πάντα η συνομιλία μαζί σας είναι εντελώς διαφωτιστική. Εύχομαι καλές γιορτές και επίσης, καλό μεσημέρι στη Λευκοσία. Να είστε καλά. Στην Αθήνα, γεια σας.